Συγκλονισμένη η ευρωπαϊκή οικογένεια, κυρίες και κύριοι, από το θάνατο του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, Νταβίτ Σασόλι. Η Μαρία Ρόνι είναι μαζί μας. Μαρία. Είναι μια θλιβερή μέρα για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και για τις Βρυξέλλες. Η σημερινή, Ελίνα, κυρίες και κύριοι, μετά τον ευθνίδιο θάνατο του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, σε ηλικία 65 ετών, ο Ιταλός σοσιαλδημοκράτης Νταβίτ Σασόλι απεβίωσε σήμερα τις πρώτες πρωινές ώρες σε νοσοκομείο στην Ιταλία. Υπέφερε από λευκαιμία στο παρελθόν. Είχε νοσηλευτεί με πνευμονία για αρκετές εβδομάδες το φθινόπωρο. Επέστρεψε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στην Ολομέλεια του Στρασβούργου τον Δεκέμβριο. Όμως εχθές ανακοινώθηκε ότι νοσηλευόταν και πάλι από τις 26 Δεκεμβρίου λόγω σοβαρής επιπλοκής του νοσοποιητικού του. Οι Βρυξέλλες με μηνύματα εκτίμησης και αγάπης αποχαιρετούν τον άνθρωπο, τον πολιτικό και τον φίλο για όσους τον γνώριζαν. Η ανθρώπινη ζεστασιά του, η γενναιοδορία του, το χαμογελό του μας λείπουν ήδη. Έγραψε στο Twitter ο πρόεδρος του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Σάρλ Μισελ. Λυπάμαι βαθιά για την απώλεια ενός μεγάλου Ευρωπαίου και Ιταλού. Ήταν πάνω απ' όλα ένας αγαπητός φίλος, είναι το μήνυμα της Προέδρου της Επιτροπής, Ούρσουλα Φοντερ Λάιεν, η οποία έκανε και δήλωση πριν από λίγο για τον Νταβίτ Σασόλι. Να πούμε ότι πριν στραφεί στην πολιτική, ο Νταβίτ Σασόλι ήταν δημοσιογράφος, επί σειρά ετών τηλεοπτικός παρουσιαστής στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της ΡΑΗ. Το 2009 εγκατέλεψε τη δημοσιογραφική του καριέρα για να ασχοληθεί με την πολιτική. Την ίδια χρονιά εξελέγει ευρωβουλευτής με το Δημοκρατικό Κόμμα της Ιταλίας. Το 2019 ο Νταβίτ Σασόλι εξελέγει πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Για 2,5 χρόνια ήταν η θητεία του, αλλά δεν πρόλαβε να ολοκληρωθεί. Να πούμε το μήνυμα που έγραψε στο Twitter ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Είμαι σοκαρισμένος και λυπημένος από τον ευθνίδιο θάνατο του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Το όραμά του για την Ευρώπη ως φάρο ειρήνης και δημοκρατίας στον κόσμο θα λάμψει ως διαρκής κληρονομιά. Θρηνούμε αυτόν τον αξιόλογο Ιταλό και περήφανο Ευρωπαίο. Ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης Αλέξης Τσίπρας έγραψε: «Ο ξαφνικός θάνατος του Νταβίτ Σασόλι είναι μια τρομερή απώλεια για την Ευρώπη και την Ιταλία. Ένας φίλος της Ελλάδας με προοδευτικό όραμα για την κοινωνική Ευρώπη που αγωνίστηκε για ένα δυνατό Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο». Σε ευχαριστώ πολύ, Μαρία.